Καλησπέρα. Αυτό είναι το 3,14 Outcast, ένα podcast για αριθμούς. Επεισόδιο 5. 4. Το 4 είναι ένας φυσικός αριθμός. Έπεται του 3 και προηγείται του 5. Για περισσότερες πληροφορίες για τον αριθμό 1, μπορείτε να ακούσετε το σχετικό επεισόδιο. Σε ανατολικές και ασιατικές κουλτούρες, το 4 θεωρείται άτυχος και κακός αριθμός. Σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψετε να γίνω λίγο υποκειμενικός και να πω ότι το 4 είναι ένας από τους χειρότερους φυσικούς αριθμούς. Σε αυτό το σημείο μπορεί κάποιοι από τους ακροατές να σκεφτούν ότι το 5.944 είναι πολύ χειρότερος, κάτι στο οποίο θα συμφωνήσω. Το κακό με το 4 είναι ότι είναι ο πιο βαρετός φυσικός αριθμός. Κοιτάξτε με, είμαι το 2 στο τετράγωνο, δεν έχω τίποτα απολύτως να προσφέρω στο παγκόσμιο στερέωμα. Για όσους δεν έχετε πιστεί ακόμα, θα παραθέσω κάποια γεγονότα για τον αριθμό 4. Το 4 είναι ο αριθμός διαστάσεων του χωροχρόνου. Το 4 είναι ο ατομικός αριθμός του βυρηλίου, του αντικειμενικά πιο βαρετού στοιχείου του περιοδικού πίνακα. Το 4 είναι ο αριθμός της τέταρτης μέρας, επίσης γνωστής και ως Τετάρτης, αντικειμενικά της χειρότερης μέρας. Ο λόγος που οι περισσότεροι άνθρωποι αυτοκτονούν τις Δευτέρες είναι γιατί ξέρουν ότι σε 2 μέρες είναι Τετάρτη. Αυτό ήταν το 3,14 podcast. Αυτό ήταν το 3,14 Outcast. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Αν έχετε κάποιον αγαπημένο αριθμό για τον οποίο θέλετε να μιλήσω σε μελλοντικό επεισόδιο, παρακαλώ αφήστε τον στα σχόλια. Όνειρα γλυκά.